Σε περίπτωση που έχουμε ολική πνιγμονή στο θύμα μας, δηλαδή το θύμα μας αδυνατεί να αναπνεύσει και υπάρχει κάποιο εγκλωβισμένο σώμα μέσα στον νευραγωγό, τότε είναι πάρα πολύ επικίνδυνη η κατάσταση. Τότε πρέπει να λειτουργήσουμε άμεσα. Η πρώτη μας κίνηση είναι να ασφαλίσουμε το πόδι του θύματος και να τοποθετήσουμε το χέρι μας έτσι ώστε να υποστηριχτεί ο θώρακας. Γυρίζει προς το πλάι έτσι ώστε να βλέπουμε, γέρνουμε το θύμα μας προς τα εμπρός και του εφαρμόζουμε 5 χτυπήματα στην πλάτη με τη βάση της παλάμης. Το χτύπημα αυτό συνεχίζει να το κάνεις 5 φορές με τη βάση της παλάμης, θα είναι προς τα πάνω ανάμεσα στις ομοπλάτες. Ωραία. Και μπορείς μάλιστα να είναι με λίγη καλύτερη κινητικότητα το χέρι σου σε αυτή τη φάση. Δηλαδή δες, το έχουμε γύρει το μας έτσι, έτσι, έτσι. Μπορείς να κουνιέται το χέρι μας. Έτσι, έτσι. Μπράβο, το έχει γύρει. Ελέγχουμε αν έχει βγει το ξένο σώμα μέσα από τον νευραγωγό. Αν δεν βγει, τότε εφαρμόζουμε τις 5 κοιλιακές οθήσεις. Το ίδιο χέρι το οποίο έχουμε τοποθετήσει στον θώρακα εκεί στο μπροστά, το κάνουμε σε μια συγκεκριμένη, δείξτε σε παρακαλώ την μορφή, ωραία παίρνει, το λέτε αντίχειρα αγκαλιάζουμε και τον τοποθετούμε ανάμεσα στον ομφαλό και στο στέρνο σε αυτή τη θέση. Ωραία, στη μέση. Αγκαλιάζουμε πολύ ωραία το χέρι μας, το θείο μας δεν είναι γυρμένο λίγο πιο μπροστά. Έχουμε εφαρμόσει το στήθος μας με την πλάτη του και εφαρμόζουμε τις λεγόμενες 5 οθήσεις, έτσι πιέσεις στην ουσία, κοιλιακές. Μπράβο, πολύ ωραία. Και ελέγχουμε αν με αυτές τις 5 κοιλιακές οθήσεις έχει απομακρυνθεί το σώμα. Οι οθήσεις αυτές είναι προς τα μέσα και πάνω, δηλαδή αυτή είναι τη μορφή. Μέσα και πάνω. Είναι αυτή η μορφή. Μέσα και πάνω, μέσα και πάνω, μέσα και πάνω, μέσα και πάνω, μέσα και πάνω. Πολύ σωστά. Σε περίπτωση που το θύμα μας δεν καταφέρει να βγάλει το αντικείμενο μέσα από τον νευραγωγό και καταρρεύσει, τότε εφαρμόζουμε την τεχνική κάρπα που είδαμε και προηγουμένως, καλώντας και το ασθενοφόρο. Εννοείται.